Καλημέρα. Μια ματιά στο κομμάτι μου. Περνάμε μέσα. Εδώ είναι ο χώρος υποδοχής νέων πουλιών, καραντίνα που λέμε. Με πόρτα ασφαλείας με πλέγμα, μην έχουμε καμιά δυσάρεστη επίσκεψη. Εδώ πέρα είναι ο φοριαμός μου, το χάριτος. Έχουμε τα τουλαπάκια για τα σκουπίδια. Έχουμε την υποδοχή για την τροφή τη φυσικμένη που θα πάει για φύσικμα. Εδώ έχουμε τροφή. Κάνουμε εκεί. Εδώ πέρα είναι το μπετονάκι με το νερό. Δίπλα πιο μικρό μπετονάκι για φάρμακα, βιταμίνες κτλ. Από κάτω την αποχέτευσή μας. Εδώ πέρα έχουμε μαζεύω το τροφή που είναι για φύσικμα. Σιρτάρι με ιχνοστοιχεία, κόκκινη χρωστική, αυγοτροφή, ό,τι άλλο χρειαστούμε. Στο πλάι ανοίγει αυτό για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε τη βεβγαρόστος και να την τρέχουμε με τα ροδάκια του. Ψυγείο μας, κλουβιά, μεταφορείς, κλουβάκια μονά, τα οποία χρησιμοποιούμε σε άλλη δουλειά, σιρταροθήκη με διάφορα μέσα. Το σαλονάκι μας, εδώ πέρα μαζευόμαστε με τα παλικάρια μου και πίνουμε ανάλογα. Περνάμε στο εξωτερικό μέρος. Εδώ πέρα για να κρεμάμε και να βάζουμε πουλάκια να ακούμε. Τα δέντρακια να μας κόβουν λίγο τον ήλιο. Το καλοκαίρι και να έχουν λίγο δροσιά τα πτυχία. Τα ζωντανά. Η τέντα μας μπροστά. Τα Everglass με φίλτρο UV. Να μην τα χτυπάει. 2-3 φυτά λεβάντας που χρησιμοποιούμε, που διώχνουν τα κουνουπάκια και τα διάφορα του καλοκαιριού, κλιματιστικό. Πάμε τώρα στα εδότερα. Εδώ πέρα είναι οι κουβάδες που μαζεύω την τροφή που είναι για φύσικμα. Εδώ πέρα είναι το ντουλάπι μας, το ντουλάπι μου μάλλον, με τις τροφές μου συσκευασμένες. Αυγοτροφή, κόκκινη αυγοτροφή, βιταμίνη με χρωστική, tropical, πατέ, παπαγαλίνη, δαχτυλίδια, σπόρ υγείας, γιούνι πατέ της Βερσελάγκα για κοτσίφια και τέτοια εδανοτροφή, κεχρή, μίζερ, περίλα, βασικό, καναβούρι, αγριόπουλα, Premium Prestige και Λαϊδίνη Special, όλα τα χρειαζόμενα. Περνάμε στο βασικό κομμάτι με εξαρισμό του εκτροφείου, πολύ βασικό θέμα, πολύ βασικό κομμάτι. Κουτί φωτογράφησης, ηλεκτρικό ψεκαστήρι για φάρμακα, για ψήρες και για διάστα. Περνάμε στην αποθήκη. Στην εδώ πέρα είναι η παραγωγή μου στο σκουλίκι. Τροφές Premium, Bladner για τις καρδερίνες, European Fins και Βερσελάγκα Καράρι Special. Η πατέ πάλι της Βερσελάγκα, ιχνοστοιχεία, το μαρίν, βασικό και αυτό, και οι υπόλοιπα διάφορα που χρειάζονται. Πάντα και μόνο Βερσελάγκα.
Και τώρα καιρός να περάσουμε βασικό κομμάτι. Εδώ πέρα περνάμε στα μολυκάκι μας με τα εργαλεία που πάντα χρειάζονται, ζυγαριές και τα λοιπά. Εδώ πέρα περνάμε στις κλούβες απογαλάκτησης. Εγώ θα τις ζευγαρώσουμε, περνάνε εδώ και μετά περνάνε στην κλουβαστήση στα μωρά, ανάλογα με τη γέννα. Εδώ πέρα είναι ο χρεαμός με τις τροφές που χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Περνάμε στις καρδελίνες μου. Ενδότερα. Αυτή είναι η κλουβαστήσεις. Το κλιματιστικό μόνο για το χειμώνα. Το καλοκαίρι air condition, το καλοκαίρι όχι air condition, μόνο ανεμιστήρες. Το air condition δημιουργεί άσμα. Εδώ πέρα είναι οι κλούβες με τα φερμικά, χωρισμένα όλα ένα προς ένα. Να περάσουν οι κύριοι και να περάσουν με αυτές τις κανάρες. Σε όλα τα πουλιά θα δείτε ότι υπάρχει ένα μπολάκι από γιαούρτι για μπάνιο. Ό,τι πιο υγιεινό για τα πουλιά. Και ας κάνει χειμώνα, ας κάνει κρύο, ας κάνει οτιδήποτε. Το μπάνιο είναι το πιο υγιές. Τώρα περνάμε στις ζευγαρόσφαιρες. Εδώ πέρα είναι ο ξεφύρος, ο περιβόητος, πέραν ο Δίας και περνάμε στα φιλικά. Και αυτές με τα μπανιέρα ξέρουν τα πουλιά πότε θα κάνουν μπάνιο και πότε όχι. Μπάνιο είναι υγεία. Όλες οι κυρίες, οι μεγάλες ζευγαρόστρες, αργοτροφές μέσα, με ηχνοστοιχεία, με τα ίστρες, τα πάντα, ό,τι καλύτερο για να μας δώσουν και ό,τι καλύτερο. Και αυτές πάλι με μπανιέρες. Το μπάνιο είναι υγεία. Τα φυριάκια μου τώρα μπαίνουμε τα πιο προχωρημένα μας ζευγάρια. Και από ό,τι βλέπετε και εδώ πέρα σύγκριναν υποχρονικά με τα μωράκια τους, τα πρώτα μου για φέτος, τα μωράκια, και αυτά με μπανιέρα μέσα. Κοραδιακόφτες σε θυμαμέρα νύχτα δηλαδή, με κόκκινα φωτάκια για το βράδυ, βοηθητικό για τα μικρά, οπωσδήποτε ένα χτυπητήρι για τα φάρμακα, χωνάκια, γλωσσομετρητές, ζυγαριά ακριβίας, εργαλείο από τα λίγα, παροχής του νερού, αντισηπτικό, φάρμακα, ραβιάκια εκπαίδευσης, η λάτζα μας.
μηχάνημα μάλλον της αιματοστροφής με εργοστάτη. Με δύναμη πάνω. Καλό και το φίλο μου το Κωστάκι, αλλά είναι για τεχνικά πράγματα. Αυτό παίρνει περίπου γύρω στα 5-6 κιλά τροφή, πέφτει από εδώ, φυσάει εδώ μέσα, σύνθηκε από κάτω, βγαίνει καθαρή τροφή. Ας το κλείσουμε γι' αυτό. Αυτό λοιπόν είναι το κομμασάκι μου. Διακόπτες εδώ. Με πολύ μεράκι και αγάπη κατάφερα να το φτιάξω και να το φέρω νομίζω σε ένα αρκετά καλό σημείο.